Κόρη, να μου να κάνουμε να βρεχτούν τα μαλλιά μας. Ότι δεν ξέρω, δεν μπορείτε να φορήσουμε. Ήβρε κάτι καπέλα, κάτι σκουφιά. Να πούμε από πού εμπνέομαστε. Να πούμε, βέβαια. Από διάφορους ανθρώπους που ξέρουμε. Από διάφορους ανθρώπους που γνωρίζουμε ή που έχουμε συναντήσει. Κάνουμε έναν κολάζ προσωπικότητων. Τεράστια επιτυχία ήταν η παράσταση μας για τις πεθερές. Και ευχαριστούμε τον κόσμο γι' αυτό, διότι όσοι την έχουν παρακολουθήσει αυτή την παράσταση, ακόμα φωνάζουν μας στην πεθερά. Μιλούμε πολύ για τα τοξικά σχόλια που δέχονται κυρίως οι γυναίκες, με όλα τα στερεότυπα που έχει η εποχή μας. Δείχνουμε το πώς δεν πρέπει να είσαι, αλλά με ένα γλυκό και ωραίο τρόπο. Αφού θέλει στο κάτσιμο τώρα χαλούμε και μια πατήγα κοριτώνει τη νύχτα. Κάνουμε διατροφή. Διατροφή του. Υπάρχει μια πληθώρα χαρακτήρων και πληθώρα καταστάσεων για να γελάσουμε, εντάξει, η συνέχεια έπεται. Και ένας ακόμα σκοπός, νομίζω ο πιο σημαντικός σκοπός που κάνουμε τούτες τις παραστάσεις είναι γιατί θέλουμε να κάνουμε τον κόσμο να γελά. Το χρειαζόμαστε όλοι. Μας προσθέτει χρόνια όταν γελάμε. Σας καλωσορίζω στο podcast Κουβέντα με την Νικολέτα. Εγώ είμαι η Νικολέτα και σήμερα θα έχουμε ένα υπέροχο θέμα. Θα μιλήσουμε για τη φιλοσοφία μας πίσω από τις παραστάσεις μας του Sitting Up Comedy, οι οποίες παραστάσεις έχουν περάσει από διάφορα στάδια, να το πω, από διάφορες σκέψεις, να το πω. Τέλος πάντων, κατάληξε να είναι Sitting Up Comedy και είναι κάτι που του ταιριάζει υπέροχα. Μαζί μου έχω δύο κοπέλες. Χωρίς αυτές δεν γίνεται Sitting Up Comedy. Η μία είναι η συνάδελφος που μοιραζόμαστε τη σκηνή μαζί, η Έλενα Κουσπή, Ανδρουλιδάκη. Γεια σας. Και η Μαρία Χριστοφόρου, η οποία είναι η σκηνοθέτης μας. Σκηνοθέτρια, πώς είναι σωστό? Σκηνοθέτηδα. Από όλα. Σκηνοθέτης θα πω εγώ. Και θα τους δώσω και αυτούς το λόγο τώρα να μας πούν για τη φιλοσοφία μας. Τέλος πάντων, εγώ θα πω κάτι πρώτα. Θα πω ότι για χρόνια ήθελα πάρα πολύ να βρω κάποιον να μοιράζομαι το ίδιο όραμα, να έχει το ίδιο χιούμορ μαζί μου και να ταιριάζουμε στη σκηνή για να μπορώ να κάνω παραστάσεις. Τις παραστάσεις που ήθελα εγώ. Γιατί κάποιοι ηθοποιοί είμαστε κυρίως δημιουργοί. Είμαστε και ηθοποιοί, αλλά πάνω απ' όλα δημιουργοί. Μας αρέσει δηλαδή να έχουμε το δικό μας περιεχόμενο. Και εμένα αυτό μου άρεσε και στον ουρανό τη γύρευα. Στον ουρανό τη γύρευα, τη βρήκα στη γη και είναι η Έλενα. Και εντάξει, η Μαρία είναι αδερφή μου, έτσι δεν μπορώ να πω ότι τη γύρευα στον ουρανό, τη βρήκα στη γη, τη βρήκα έτοιμη. Την έφερε ο πελαργός. Την έφερε ο πελαργός γιατί είναι πιο μικρή μου. Λοιπόν, εγώ ήρθα πρώτη. Λοιπόν, και εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη φιλοσοφία πίσω από τις παραστάσεις, η οποία είναι αστεία πρώτα και γλυκόπικρη μετά. Ευχαριστώ, Νικολέτα μου, για τα πάρα πολύ ωραία λόγια που είπες για μένα και για τη χημεία μας. Είναι όντως πολλά ωραία και τα λόγια σου και η χημεία μας. Μπορώ να πω το ίδιο. Στον ουρανό σε έψαχνα, στη γη σε βρήκα. Αλλά δεν θα το πω, διότι θα πω πώς έγινε και ξεκινήσαμε να κάνουμε τα Sitting Up Comedy. Σωστό. Ήρθα μια καλή ημέρα εδώ, έτσι όπως σήμερα. Νομίζω ήταν καλοκαίρι. Να κάνουμε ένα podcast με την ιδιότητα μου ως δασκάλας, το πρώτο που έκαναμε, να μιλήσω για το θέατρο στην εκπαίδευση. Και μιλήσαμε ασταμάτητα για παραπάνω από 1,5 ώρα, νομίζω. Ναι, μπορεί πιο πολύ. Μετά ξαναήρθα, για διάφορα θέματα συζητούσαμε, μέχρι που κάναμε το fun version, νομίζω, ή με τις παροιμίες, ή έναν αστείο που υποδηθήκαμε ρόλους. Ναι. Και εκεί αποφασίσαμε ότι τούτο το πράγμα θα μπορούσαμε να το κάνουμε και live. Ναι. Μετά από εισηγήσεις του Αντρέη, που είδε πόση χημία είχαμε μαζί και πώς ταιριάζει το χιούμορ μας, έτσι έγινε. Είπαμε το fun version νομίζω ήταν, Ναι. που κάναμε την ιστορία με την κυρία που δεν τρώει, παχαίνει από το άγχος. Ο κύριος. Νομίζω ήταν κύριος. Αφού θέλει στο κάτσιμο τώρα χαλούμε και μια πατήγα κοριτώνει τη νύχτα. Κάνουμε διατροφή. Διατροφή του τι. Δεν είσαι μέσα στο φούλαν τη γειτόνισσα τους. Κορί με την κομμότρια. Καλό. Και ξέρετε το για 100. Έξερε το. Άντε κόρη. Και είναι που το φάιν που πασινίσκεις, που τα εστιατόρια και που τα μπουφέ.
είναι που έχεις θυμό μέσα σου και γι' αυτό εφουσκώσεις έτσι. Το καλό μας είναι ότι εμείς είμαστε, ότι έχουμε να πούμε το άλλο μπροστά του, να πούμε το και πίσω του. Και δεν κουτσομπολεύκουμε. Δεν ρίσκουμε κουτσομπολές εμένα. Θεωρούν και αισθάνονται ότι δεν υπάρχει κανένας άλλος γύρω τους να τους ακούει και κάνουν τις προσωπικές τους συζητήσεις δημόσιες. Και μιλούν δυνατά. Και ακούμε τους ούλοι. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να το ξέρει ο κόσμος. Δεν έχουμε λόγια. Δεν τα γράφουμε και τα προβάρουμε. Δεν αυτοσχεδιάζουμε. Τα σκεφτόμαστε εκείνη την ώρα. Έχουμε μία, πώς τη λες κυρία σκηνοθέτηδά μας, σκαλέτα. Ναι. Έχουμε τους χαρακτήρες. Έχουμε ένα structure που λέει και η κυρία Μαρία εδώ. Έχουμε το structure. Ξέρουμε δηλαδή ποιους θα υποδηθούμε. Βαφτίζουμε τους δίνουμε κάποια χαρακτηριστικά. Πιο πολύ εντοξικοί, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Ναι. Τους δίνουμε κάποια χαρακτηριστικά, όμως δεν τους δίνουμε λόγια από πριν. Λόγια τους δίνουμε εκείνη τη στιγμή. Πρέπει να πούμε ότι έχουμε μια συγκεκριμένη δομή, παρόλο που στην ουσία είναι improvisation theater που κάνουν οι κοπέλες. Έχουμε μια δομή να ασχολούμαστε με θέματα κυρίως της επικαιρότητας. Να τα σχολιάζουμε καυστικά, κωμικά. Πώς νομίζετε ότι τα σχολιάζετε? Καυστικά, με χιούμορ, αιχμηρό μεν, γλυκό δε. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνουμε, αλλά νομίζω είμαστε μοναδική περίπτωση σε αυτό. Διότι όπως γνωστόν, όποιος δεν χουμίσει το σπίτι του πέφτει ζετσιλάτων. Εκτός από αυτό βέβαια, να πω εγώ ότι πέραν του χουμισιού, τα της επικαιρότητας τα σχολιάζουμε μέσα από τους χαρακτήρες μας. Πολλές φορές λέμε πράγματα που εμείς οι ίδιες θα τα λέμε σίγουρα. Σίγουρα δεν τα εστερνιζόμαστε, αλλά πολλοί κόσμος το ακούει και σαν λύτρωση να ακούσεις κάτι που το σκέφτεσαι και δεν το λες. Να το λέει κάποιος άλλος. Πολύ σωστό. Επίσης, τούτοι οι χαρακτήρες είναι χαρακτήρες που ζουν ανάμεσά μας. 100%. Εμείς να πούμε από πού εμπνέομαστε. Να πούμε, βέβαια. Από διάφορους ανθρώπους που ξέρουμε. Από διάφορους ανθρώπους που γνωρίζουμε ή που έχουμε συναντήσει, κάνουμε έναν κολάζ προσωπικότητων, το τραβούμε, το μεγενθύνουμε υπό την κομική του πλευρά, τραβούμε το ποτζί, τραβούμε το ποδά και βγαίνει ένας χαρακτήρας. Θέλω να πω εδώ ότι έχω αγαπήσει όλους τους ρόλους που έχω υποδηθεί. Κι εγώ. Και έχω αγαπήσει και όλους τους ρόλους που έχει υποδηθεί η Νικολέτα. Και εγώ έχω αγαπήσει όλους τους ρόλους που έχει υποδηθεί η Έλενα. Αγαπώ πάρα πολύ για τους δικούς μου και παρόλο που ασχολούμαστε πάρα πολύ, και είναι ένα από τα θέματα που θα πούμε, πει η Μαρία μετά, η τοξικότητα, οι τοξικοί άνθρωποι που ζούμε ανάμεσα τους δυστυχώς, ή ζουν ανάμεσά μας. Οι δικοί μας χαρακτήρες είναι ωραίοι. Είναι, δεν ξέρω, έχουν μια γλύκα. Μια τρέλα, μια δόση τρέλας έντονη θα έλεγα, και τους έχουμε αγαπήσει, δηλαδή έχουμε φτιάξει, ο αυτοσχεδιασμός μας είναι καθοδηγούμενος και είναι μια δική μας τεχνική που έχουμε αναπτύξει, που τεχνικές θεάτρου φυσικά εννοείται, οι οποίες τεχνικές μας έχουν βοηθήσει να φτιάξουμε κυρίως τους χαρακτήρες, δηλαδή οι χαρακτήρες μας έχουν μια ιστορία, έχουν μια αρχή, μια συνέχεια, είναι ζωντανοί χαρακτήρες. Τους έχουμε εμπνευστεί από ανθρώπους που ξέρουμε ή που είδαμε κάπου ή που δεν ξέρω, εμπνευστήκαμε από διάφορους χαρακτήρες τέλος πάντων, οι οποίοι όμως υπάρχουν, είναι άνθρωποι ζωντανοί τέλος πάντων, αυτό θέλω να πω. Να πούμε ότι οι ιστορίες μας, το storytelling μας έχει μια κάθαρση στο τέλος, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή μέσα από todas τις ιστορίες μπορείς να γελάσεις, αλλά κάπου ταυτόχρονα να προβληματιστείς, και στο τέλος με έναν πάρα πολύ όμορφο τρόπο επέρχεται μια κάθαρση. Πέραν του αστείου μιλούμε για πάρα πολύ σοβαρά θέματα, για πολλές φορές κυρίως ίσως γυναικεία θέματα. Και κοινωνικά θέματα. Κοινωνικά θέματα, για τα στερεότυπα. Θα πούμε ότι μεγάλη επιτυχία, τεράστια επιτυχία ήταν η παράσταση μας για τις πεθερές. Και ευχαριστούμε τον κόσμο γι' αυτό, διότι όσοι την έχουν παρακολουθήσει αυτή την παράσταση, ακόμα φωνάζουν μας στην πεθερά. Ναι, και έρχονται εδώ και πολλοί φίλοι μας, γνωστοί μας, κόσμος, απλά θεατές που έχουν έρθει, μας φωνάζουν στην πεθερά, για σου στην πεθερά. Εν τω μεταξύ, στην παράσταση δεν είχαμε καμία σκηνή που να είμαστε εγώ και η Έλληνα συμπεθέρες. Ναι, καμία.
Μεταξύ μας. Είμαι πεθερά, αλλά συμπεθερές δεν είμαστε, αλλά όλοι μας λένε συμπεθερά. Και έχει μείνει το συμπεθερά για αστείο μεταξύ μας, είναι inside joke. Το συμπεθερά, γεια σου και με φίλες μας τώρα μας τηλεφωνούν, δηλαδή τι κάνει συμπεθερά, πώς είσαι συμπεθερά. Συμπεθερκάσαμε νουλες. Ναι. Μα αυτό το ωραίο, ότι έρχονται και δεν ξέρουν ακριβώς τι θα δουν. Στην αρχή είχαμε το σαν podcast live, αν θυμάστε καλά. Σωστά. Αλλά οι πιο πολλοί δεν καταλαβαίναν ότι η εμπαράσταση στην ουσία που θα δουν. Έτσι αποφασίζαμε να το αλλάξουμε. Ήταν η ιδέα της Νικολέτας μετά να το ονομάσουμε sitting up comedy, σωστά. Από το stand-up comedy. Ναι. Εμείς το κάνουμε sitting up γιατί καθόμαστε. Καθόμαστε που καθόμαστε να του δώσουμε ένα όνομα ρεαλιστικό. Ρεαλιστικότατο. Αλλάξαμε πάρα πολύ το στυλ που παίζουμε. Ενώ στην αρχή ήμασταν πιο μαζεμένες, πιο να καθόμαστε. Τώρα μπαίνουμε από διαφορετικές εισόδους εδώ που παίζουμε. Αχ, τώρα φορούμε και διάφορα ρούχα. Φοράμε ναι. Και accessories. Και έχουμε και props. Και κάνουμε έτσι πιο. Το ότι είναι ζωντανός οργανισμός. Τούτη η παράσταση, όπως είπες Νικολέτα μου προηγουμένως. Αποδεικνύεται μέσα από τις παραστάσεις το σταθερό μας κοινό, το fan club. Ναι, το fan club του Sitting Up. Ναι, έχει δει αυτές τις διαφορές. Επίσης, εμείς θέλουμε κάθε φορά να είμαστε αλλιώς, διαφορετικές. Ναι. Θέλουμε το κάτι καινούριο. Εξάλλου, η κάθε παράσταση δεν είναι μεγάλο κύκλο, δηλαδή να παίζεται. Είναι μοναδικές στιγμές για τους ανθρώπους που έρχονται να το ζήσουν. Και κάθε φορά είναι διαφορετική. Δηλαδή ακόμα και η ίδια παράσταση κάθε φορά διαφορετική. Ναι, ακόμα και οι ίδιοι χαρακτήρες κάθε φορά λένε άλλα πράγματα. Έχουμε κόσμο που έχει έρθει, ας πούμε, στις πεθερές 2 φορές ή 3 φορές. Και κάθε φορά εντυπωσιάζεται ότι ήταν διαφορετική. Είναι οι ίδια χαρακτήρες, αλλά επειδή αυτό σχεδιάζουμε, λέμε ένα άλλα. Επίσης. Έχουμε λίγο αλληλεπίδραση με το κοινό μας. Δηλαδή, να το πω. Εμείς θεωρούμε συνήθως, αν ξέρουμε κάποιους στο κοινό, χρησιμοποιούμε τους και λίγο. Ναι. Δηλαδή, μια προσπάθεια μου εμένα και της Νικολέτας, διότι γνωρίζουμε κάποιους από τους ανθρώπους που έρχονται και θέλουμε να τους κάνουμε να νιώσουν πρώτον ότι εκτιμούμε ότι ήρθαν και μας τίμησαν με την παρουσία τους και δεύτερον, να τους χρησιμοποιήσουμε για να γελάσουν και εκείνοι και όλοι οι άλλοι. Και γενικά, με προσωπικά αστεία για τους ανθρώπους που γνωρίζουμε. Και μέσα στα πλαίσια αυτού υπάρχει η κάθαρση που είπε η Μαρία. Να σας πω κάτι, εγώ που είμαι πίσω από τις κουρτίνες, που ακούω ότι... Που χτυπά το καμπανάκι. Που χτυπώ το καμπανάκι, που ακούω την κάθε παράσταση, που ξέρω ότι υπάρχει μια δομή. Κάποτε, όταν δεν ακολουθήσετε τη δομή, αγχώνομαι, αρχίζω να αγχώνομαι πώς θα το βγάλουν πέρα, θα τα πούν σωστά, θα υπάρχει ροή. Και ξαφνικά βλέπω ότι ναι, όντως εξαρτάται από το κοινό, πάρα πολύ σημαντικό το κοινό ή όταν κάποιος σας εμπνέει και τα λοιπά. Σιγά σιγά πήρε μου λίγο έτσι χρόνο να ξεπεράσω το στρες τι γίνεται, γιατί το αποτέλεσμα, δόξα τω Θεώ, είναι πάντα καλό. Όχι μόνο καλό, αλλά μοναδικό, δηλαδή όντως η ίδια παράσταση είναι διαφορετική. Είναι διαφορετική, αλλά η μια με την άλλη, μεταξύ μας, νιώθουμε, εγώ τουλάχιστον είμαι σίγουρη και η Νικολέτα, νιώθουμε μεγάλη ασφάλεια. Νιώθουμε ασφάλεια διότι οτιδήποτε και να πάει στραβά, που στις ζωντανές παραστάσεις, στις θεατρικές παραστάσεις, πάντα κάτι μπορεί να πάει στραβά. Πάντα κάτι μπορεί να μην είναι ακριβώς όπως το υπολόγισες ή όπως το. Πόσο μάλλον τούτο που είναι και αυτοσχεδιαστικό, έτσι. Νιώθω τεράστια ανασφάλεια του ότι ό,τι και να πω, ό,τι και να κάνω, ό,τι και να γίνει, η Νικολέτα θα ανταποκριθεί με τον σωστό τρόπο ώστε να το χρησιμοποιήσουμε κιόλας. Όχι μόνο να το σώσουμε, αλλά να το χρησιμοποιήσουμε υπέρ μας. Ναι, είναι σαν μια τέλεια χορογραφία η παράσταση μας. Με ακριβώς ίσα βήματα, με ακριβώς ίσα χωρισμένα μέρη, με έναν μαγικό τρόπο. Δεν ξέρω, ούτε εγώ ξέρω πώς τα καταφέρνουμε. Η Μαρία ίσως που μας σκηνοθετεί να ξέρει πιο πολύ. Να πούμε λίγο έναν αστείο περιστατικό που συνέβη και στην τελευταία μας παράσταση που κάναμε για τους τοξικούς συγγενείς τα Χριστούγεννα, η οποία ήταν μεγάλη επιτυχία, ήταν πάρα πολύ ωραία παράσταση. Όντως. Όσοι δεν ήρθετε, χάσετε. Πραγματικά πολλά. Δεν να ξανακάνουμε του χρόνου τα Χριστούγεννα πάλι. Του χρόνου πια. Ήταν φοβερή. Έβρεχε και εμείς έπρεπε να βγούμε από γύρω. Και για να μην βραχούμε. Τα μαλλιά μας δηλαδή, γιατί ήμασταν κομμωτηριασμένοι. Μάλιστα. Βάλαμε κάποια props καπέλα που έχουμε εδώ στο θεατρικό εργαστήρι και μείναμε με αυτά. Που τα είδαμε του φτέρου δηλαδή, εκείνη την ώρα. Είπε μου, κόρη, να το πω. Ναι, κόρη, δεν μου να κάνουμε να βρεχτούν τα μαλλιά μας. Είπα την Νικολέτα, δεν ξέρω, δεν μου έχετε δάμε να φορήσουμε. Ήβρε κάτι καπέλα, κάτι σκουφιά. Φορήσαμε έξω από την κουρτίνα.
πριν να μπούμε. Ενώ ο κόσμος μας περίμενε, η κυρία εδώ χτύπησε όλα τα κουδουνάκια της. Και μας είπε να τα βγάλουμε. Η Νικολέτα είπε, κόρη φτιάχνουμε με τούτα. Και τα χρησιμοποιήσαμε ως μέρος της παράστασης. Ναι, η οποία ήταν απίστευτα αστείο όταν το φανταστείς, γιατί υποτίθεται ότι ήμασταν καλεσμένες στο πάρτι, ήμασταν αδερφές και ήμασταν καλεσμένες στο πάρτι της τοξικής μας θείας που δεν θέλαμε να πάμε. Η Έλενα δηλαδή δεν ήθελε καθόλου να μπει μέσα. Και μπήκαμε μέσα, εγώ με έναν καπέλο από το Halloween με δίχτυ μπροστά μαύρο. Εγώ ένα σκουφί του Άι Βασίλη, γιατί γύρω μου. Με ένα σκουφί του Άι Βασίλη. Δεν μπήκαμε έτσι μέσα με τη δικαιολογία ότι η θεία μας ήθελε να κάνουμε dressing up και να ντυθούμε κάτι, ξέρω εγώ. Και ήταν φάνταστα αστείο το entrance μας. Μόλις τες είδα εγώ με τα καπέλα, είπα... Τέλος. Δεν πάμε καλά. Ειδικά το δικό σου, που ήταν του Αγίου Βασίλη, πραγματικά. Με την κουνούδα του ήταν πολύ ωραίο, εντυπωσιακό. Ήταν seasonal. Seasonal. Και εκτός αυτού να πούμε λίγο έτσι για τους χαρακτήρες που υποδιόμαστε. Έχουμε κάποιους συγκεκριμένους, όπως είναι η Γεωργία μας. Αχ, τη Γεωργία αυτή που τα λέει έτσι όλα τόσο ωραία. Την έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Είχε πάει και σε εκλογές σε ένα podcast. Ψάξετε να δείτε εκεί στο κανάλι της κυρίας Νικολέτας. Είχε πάει και για τις εκλογές. Ήταν υποψήφια δημοτική σύμβουλος. Δημοτική σύμβουλος. Ναι, δημοτική σύμβουλος. Ήταν υποψήφια η Γεωργία. Εγώ δηλαδή. Πολλές φορές έχω παίξει. Εγώ με καλούν τα κορίτσια. Είναι πάρα πολύ ωραίος χαρακτήρας η Γεωργία. Είναι γλυκιά η Γεωργία. Μάνα μου, εντάξει, μιλάει κάπως, αλλά είναι γλυκιά. Η ίδια βέβαια θεωρεί ότι μιλάει τέλεια ελληνικά. Είναι η εφράδια της γλώσσας. Εφράδια της γλώσσας. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ τη Φλόρα. Φλόρα Φιτούλη, η οποία έχει φυτόρια στην περιοχή Ελεύθερης Αμμοχώστου, στο Παραλίμνη συγκεκριμένα. Γίνεται με τα λουρίτσα. Και ναι, πέρασε από διάφορες φάσεις. Ήταν και αυτή υποψήφια, ευρωβουλευτής μάλιστα, αλλά δυστυχώς δεν βγήκε. Δεν ξέρω, δεν την ψήφισε ο κόσμος. Και η Μιρέλα είναι αγαπημένος ρόλος. Και η Μιρέλα είναι αγαπημένος μας ρόλος. Είναι αλλοδαπή. Δεν ξέρουμε σίγουρα από πού. Έχει μια προφορά. Κάμε μας, Νικόλα. Κάμε Μιρέλα. Η Μιρέλα είναι από άλλη χώρα. Δεν ξέρω από πού. Από μια άλλη χώρα. Και κάνει διάφορα. Κάνει μάγια, κάνει ταρό και βάζει φλεντζάνι. Κάνει πολλά πράγματα. Μια μέρα να έρθετε στην παράσταση να σας την κάνω. Όποτε θέλετε. Αλλά να μου τηλεφωνήσετε πρώτα. Τη Μιρέλα, ποια άλλη κάνουμε ωραία. Οι συμπεθερές είναι υπέροχες. Η Νίτσα και η Δεσπουλά. Ναι, Νίτσα μου, Παναγία μου, με εκείνες τις μίξες του ψυγείου, έσπασε με. Η Νίτσα είμαι εγώ, η Δεσπουλά, εσύ, ναι. Η άλλη με το τατού, Έλενα, ποια είναι? Η Χάρις, η influencer. Η Χάρις, η influencer. Καταλαβαίνετε που το πάμε, έτσι. Έχουμε influencers. Έχουμε τη Δόκτωρ Ζαβούλη, μην την ξεχάσουμε. Όχι. Η οποία είναι φοβερή. From San Francisco. Είναι φοβερή coach και ψυχολόγος και τι άλλο. Κάμνε τα τούτα ούλα που κάνουν τούτες ούλες που νομίζουν ότι είναι ψυχολόγοι. Ναι. Αλλά είναι νη. Αλλά είναι νη, ακριβώς. Τρολάρουμε πάρα πολύ. Δηλαδή τρολάρουμε τύπους ανθρώπων που θα θέλατε να τους την πείτε κι εσείς. Απλά εμείς το λέμε με το δικό μας τρόπο. Εντάξει, το χιούμορ παίζει πολύ ρόλο στη ζωή μας. Πιστεύω ότι είναι φοβερό. Η Μαρία εδώ έχει βιβλιαράκι, το γράφει. Ή γράφει τα μες στο κινητό της σε μορφή σημείωσης. Όταν ακούσει κάτι, πήγαινε κάπου. Χθες ήμασταν με μια παρέα φίλων μας και ακούσαμε μια ιστορία με τους λουκουμάδες και με ένα παιδί από την Κίνα που τον πήραν να τον κεράσουν λουκουμάδες. Και ο κύριος εκεί, ο λουκουματζής, πώς τον λένε, ο κύριος που πουλάει τους λουκουμάδες, μόλις τον είδε, είναι 2 μέτρα το παιδί. Και είπε, μα πού το βρήκατε αυτόν το Ιαπωνέζο? Πού τον βρήκατε αυτόν τον Ιαπωνέζο? Άκου αντάκα, σκεπτικό. Λέει ο άνθρωπος, δεν είναι Ιαπωνέζος, Κινέζος είναι. Του λέει, μα Κινέζος έτσι ψηλός ή Ιαπωνέζος? Όχι, Κινέζος είναι ο άνθρωπος. Και αυτό μόλις το ακούσαμε με η Μαρία μου λέει είναι καλή αταγά, δώσει τσίγα. Εντάξει, προσπαθούμε να σημειώνουμε κάποια πράγματα που μας κάνουν εντύπωση ή κάποια θέματα. Ή κάποιους τύπους ανθρώπων. Της επικαιρότητας πάντα. Ναι, βασικά αρχίσαμε πάρα πολύ με τους τοξικούς ανθρώπους, διότι είναι πολύ της μόδας, είναι πολύ... Είναι μάστιγα. Δεν είναι της μόδας. Ναι, είναι μάστιγα. Εντάξει, είναι μια... λέξη της αργό που τη χρησιμοποιούν εντάξει τώρα όλοι, αλλά η αλήθεια είναι ότι εντάξει υπάρχουν τόσοι πολλοί. Ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με την αγένεια, με τις παρεμβατικές πεθερές, οι οποίες εντάξει ήταν και γλυκούλες η αλήθεια.
Ποια είναι τα γλυκούλα, κόρη? Το νίτσα τα γλυκούλα, ρε. Άντε, κόρη. Τα γλυκιά νίτσα. Με τη μιζέρια, τους μίζερους. Τους μίζερους πάρα πολλά. Τους τσιγκούνιδες πάρα πολλά. Τους γοναπί. Ναι, μαχαίρι στην καρδιά είναι οι γοναπί. Δεν τους αντέχω με τίποτα. Είναι ωραία η γοναπί. Ωραίο θέμα για να ασχοληθούμε μαζί. Θα ασχοληθούμε περαιτέρω. Έχω πολλές ιδέες για παρακάτω για γοναπίς. Όταν λέμε wannabes εννοούμε τους ανθρώπους που θα ήθελαν να γίνουν κάτι και για κάποιον περίεργο λόγο ζηλεύουν εκείνους που έγιναν, ενώ θα μπορούσαν και να γίνουν, ας πούμε, αλλά... ίσως να μην μπορούσαν. Δεν ξέρω ρε τι είναι το πρόβλημα. Αν μπορούσαν θα γίνονταν. Ό,τι πρόβλημα να έχουν πάντως σοβαρό. Πιάσαμε τους για τα επόμενα podcast. Ναι, τους wannabes έχουμε τους έτσι πολλά, αλλά μιλούμε για αυτούς. Είναι κάμαν τον κόπο να γίνουν. Χωρίς να κάνεις τον κόπο θες να γίνεις. Σωστό. Αυτό είναι το wannabe. Ναι. Ούτε ρωτήσαν ποτέ εκείνους που καταφέραν κάποια πράγματα τη διαδρομή τους μέχρι τώρα. Βλέπουν μόνο την επιτυχία. Λοιπόν, το άλλο που ήθελα να πω, το σοβαρό κομμάτι, ας πούμε, της υπόθεσης του Sitting Up Comedy, που είναι πολύ σημαντικό να το ξέρετε, είναι ότι εμείς με αυτόν τον τρόπο θεωρούμε ότι βάζουμε το λιθαράκι μας να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο, όσο ουτοπικό και δονκιχωτικό και αν ακούγεται αυτό. Γιατί με αυτόν τον τρόπο δίνουμε νόημα σε αυτό που κάνουμε, γιατί καθρέφτης μου είσαι κοινωνία και σου μοιάζω και δείχνουμε το πώς δεν πρέπει να είσαι, αλλά με ένα γλυκό και ωραίο τρόπο. Γιατί οι χαρακτήρες που παίζουμε, είπαμε, τους έχουμε αγαπήσει, είναι πολύ καλοί. Συνήθως μπορεί κάποιοι από αυτούς να είναι και λίγο θύματα καταστάσεων. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο δείχνουμε αυτόν που δεν θα έπρεπε να είναι. Αλλά επειδή αυτό δίνει πάρα πολλές ιδέες και υπάρχει μια πληθώρα χαρακτήρων και πληθώρα καταστάσεων για να γελάσουμε, εντάξει, η συνέχεια έπεται. Να πούμε ότι λέμε και μιλούμε πολύ για τα τοξικά σχόλια που δέχονται κυρίως οι γυναίκες με όλα τα στερεότυπα που έχει η εποχή μας. Και πάρα πολύ σημαντικό και να τα λέμε αυτά και να τα περνούμε στο κοινό και να τα λέμε με τον τρόπο που τα λέμε, γιατί πολλές φορές μέσα από το χιούμορ λέει στα πιο σοβαρά πράγματα. Και ένας ακόμα σκοπός, νομίζω ο πιο σημαντικός σκοπός που κάνουμε τούτες στις παραστάσεις, είναι γιατί θέλουμε να κάνουμε τον κόσμο να γελά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να κλάψουμε, όλοι μας. Ο κόσμος έχει το κλάμα εύκολο και το γέλιο δυστυχώς, όπως είναι η σημερινή κοινωνία, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο και για εμάς τις ίδιες να γελάσουμε, είναι δύσκολο να κάνεις και τους άλλους ανθρώπους να γελάσουν. Και όταν το καταφέρνουμε, για μας είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Ναι, το να ακούσεις τους άλλους να γελούν με τα αστεία σου, με το χιούμορ σου, με τις ιδέες που σκέφτεσαι, ειδικά και αν εκείνη τη στιγμή αυτοσχεδιάζεις κάποια πράγματα, είναι απίστευτη ανταμοιβή, σωστά Έλενα. Το να κλάψεις, δεν υποτιμούμε φυσικά τα δραματικά έργα κτλ. Αλλά το να κλάψεις είναι πολύ πιο εύκολο παρά που να κάνεις τον άλλο να γελάσει, γιατί το να γελάσει μπαίνεις μες στο μυαλό του, συχνοτίζονται τα αστεία σας, γιατί και το αστείο είναι το χιούμορ είναι ένας τρόπος φοβερής επικοινωνίας, δείχνει απίστευτη ευφυΐα το χιούμορ. Είναι όπλο. Είναι όπλο. Όσοι έχουν χιούμορ είναι έξυπνοι, 100%. Το λίγο κακούλικο ηρωνικό χιούμορ έχει αυτόν τη γοητεία του. Άρα να πούμε όσοι θέλουν να τους πυροβολήσουμε. Να κοπιάσουν στα επόμενα sitting up comedies, τις επόμενες παραστάσεις, για να δουν αυτά που λέμε και από κοντά. Ναι, έχουμε πολλά πλάνα για πολλές παραστάσεις ακόμα. Ήδη τώρα τα βάζουμε σε εφαρμογή. Θα έχουμε το challenge που θα είναι κάτι το μοναδικό που δεν έχει ξανακάνει κανένας. Που θα εμπλέκεται ο κόσμος πολύ περισσότερο από τις προηγούμενες παραστάσεις. Και έχουμε και κάποιες άλλες ιδέες για τους wannabes. Μην τα πεις όλα. Δεν θα τα πω. Μην πεις άλλα. Σκηνοθέτης δάμε που έχει ιδέες να μας πει. Έκπληξη. Ευχαριστούμε το κοινό μας, όσους μας ετοίμησαν με την παρουσία. Ξανά και ξανά και ξανά. Προσπαθούμε να γινόμαστε καλύτερες από τον προηγούμενο εαυτό μας για να ικανοποιήσετε όλοι όσοι έρχεστε στις παραστάσεις μας. Πρώτα το απολαμβάνουμε εμείς. Και αυτό είναι το πρώτο συστατικό επιτυχίας. Αυτό πραγματονόμαστε εμείς μέσα από αυτό που κάνουμε. Περνούμε όμορφα. Είμαστε μια υπέροχη ομάδα όλοι εδώ. Είμαστε όλοι πολύ αγαπημένοι και αυτό είναι συστατικό επιτυχίας.
αληθινά, όχι αυθεντικά αγαπημένοι. Όχι όπως λένε στους άλλους θειάσους και στις άλλες παραστάσεις, ότι περνάμε υπέροχα, έχουμε γίνει μια οικογένεια. Δαμε τούτη ενούλη οικογένεια. Εγώ είμαι η έξω από την οικογένεια, ανεβάλαμε και εμένα μέσα, τέλειωσε. Έγινες και εσύ τώρα και Έλενα οικογένεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας περιμένουμε. Θα βλέπετε ενημερώσεις για το Sitting Up Comedy και στη σελίδα των Little Worry People και γενικά στα social media. Κάνετε subscribe στο κανάλι της Νικολέτας. Για να μαθαίνετε, γιατί θα σας ενημερώνουμε με την Έλενα, γιατί πολλά και ωραία έπονται. Και μην ξεχνάτε, το γέγιον είναι ζωή και το χρειαζόμαστε όλοι. Μας προσθέτει χρόνια όταν γελάμε, αυθεντικά. Ευχαριστούμε.